Σήμερα θα φτιάξουμε τα πιο εύκολα λουκούμια πορτοκαλιού που μπορείς να κάνεις στο σπίτι. Μόνο 3 υλικά, υπέροχο άρωμα πορτοκαλιού και υφή που λιώνει στο στόμα. Είναι ένα παραδοσιακό γλυκάκι, γρήγορο, οικονομικό και απίστευτα νόστιμο. Πάμε να τα φτιάξουμε μαζί. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina Πελοπίδα, το κοτέτσι τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα θα φτιάξουμε τα πιο εύκολα λουκούμια πορτοκαλιού που μπορείς να φτιάξεις στο σπίτι. Μόνο 3 υλικά, υπέροχο άρωμα πορτοκαλιού και υφή που λιώνει στο στόμα. Είναι ένα παραδοσιακό γλυκάκι οικονομικό, γρήγορο και απίστευτα νόστιμο. Και πάμε να σας δείξω τι ακριβώς θα χρειαστούμε. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 500 ml ή γραμμάρια φρεσκοστημένο χυμό πορτοκάλι, 100 γραμμάρια ζάχαρη, 60 γραμμάρια corn flour, λίγη καρύδα τριμμένη και βανίλια. Αυτά είναι όλα μας τα υλικά. Επίσης θα χρειαστούμε ένα πυρέξ μικρό, 24x18 το δικό μου, όχι παραπάνω από αυτές τις διαστάσεις που λέω εγώ, και θα το στρώσουμε με μεμβράνη. Στρώνουμε καλά. Και αφήνουμε στην άκρη. Έχω βάλει μεζούρα για 500 ml. Θα στύψω τόσο πορτοκάλι για να συμπληρώσω τη σωστή ποσότητα. Συμπληρώσαμε λοιπόν 500 ml φρεσκοστημένο χυμό πορτοκάλι και συνεχίζουμε. Μέσα στη ζάχαρη βάζουμε 60 γραμμάρια corn flour και ανακατεύουμε . Γιατί το κάνουμε αυτό? Για να μας βοηθήσει η ζάχαρη να ανακατευτεί με το corn flour για να μην κάνει σβόλους όταν θα το βάλουμε σε χυμό πορτοκάλι. Λοιπόν, έτοιμο. Αδειάζουμε τη ζάχαρη και το corn flour σε κατσαρολάκι και αρχίζω σιγά σιγά, ρίχνω το χυμό, ανακατεύοντας για να μην έχουμε σβόλους. Και αυτό είναι καλό να το κάνετε σταδιακά, γιατί με αυτόν τον τρόπο που σας δείχνω αποκλείεται να έχετε σβόλους. Παίρνουμε και από μέσα. Βοηθάω και με μία σπατουλίτσα. Συνεχίζω.
Και σε αυτό το σημείο, αφού έχουμε ανακατέψει πολύ καλά το corn flour με τη ζάχαρη, εννοείται ότι θα δοκιμάσουμε και το χυμό, να δούμε πόσο γλυκός είναι και αν χρειάζεται, αν δεν είναι πολύ γλυκός, θα προσθέσουμε λιγάκι ζάχαρη, πάντα ανάλογα με τις προτιμήσεις μας. Έτοιμο, βλέπετε ότι δεν έχει σβόλους και τώρα θα το βράσουμε. Βάζουμε το κατσαρολάκι στο μάτι, ανάβουμε σε χαμηλή θερμοκρασία, όχι στο full. Αν είναι 9 το maximum το δικό σας, να το βάλετε στο 5-5,5. Και είμαστε από πάνω και ανακατεύουμε μέχρι να αρχίζει να πίζει το μείγμα μας. Αν θέλουμε, βάζουμε και τη βανίλια. Εννοείται ότι δεν φεύγουμε, είμαστε από πάνω για να μην κολλήσει η κρέμα μας. Ουσιαστικά έτσι όπως την κάνουμε την κρεμούλα παιδική. Στο σημείο αυτό, αν θέλουμε, ρίχνουμε λίγο ξύσμα από ακέρωτο πορτοκάλι, να του δώσει ένταση. Φτάνει. Μοσχομύρισε το σπίτι. Πόσο ωραία είναι όλα αυτά τα παραδοσιακά γλυκά, απλά, λιτά, με ελάχιστα υλικά, μα τόσο νόστιμα. Αρχίζει και πίζει, βλέπετε, ανακατεύουμε συνέχεια χωρίς να φύγουμε από πάνω. Εδώ και αν χρειάζεται ανακάτεμα συνεχόμενο για να μην αρπάξει. Μέσο όρο παίρνει γύρω στα 12 με 15 λεπτά. Ίσως λίγο παραπάνω αν θα βάλετε πιο χαμηλή την ένταση στο μάτι. Λοιπόν, βλέπετε, το χαμηλώνω ακόμα αφού άρχισε να κοχλάζει και άρχισε να πίζει. Βλέπετε πώς είναι. Ανακατεύω συνέχεια μέχρι να πήξει εντελώς. Βλέπετε πώς είναι. Κλείνω το μάτι και εξακολουθώ να το έχω πάνω σε σβησμένο μάτι και να το ανακατεύω. Μέχρι να σταματήσει να κοχλάζει. Βλέπετε ότι γίνεται σαν μαρμελάδα. Απίστευτο άρωμα, δεν μπορώ να σας το περιγράψω. Ακόμα κοχλάζει, άρα το ανακατεύω. Θα το πάω στο σημείο να σταματήσει να κοχλάζει. Πάλι σας λέω πάνω στο σβησμένο μάτι, όχι αναμένο. Μπορούμε επίσης να το δοκιμάσουμε βάζοντας μία ποσότητα πάνω στο κουτάλι. Προσοχή γιατί είναι ζεστό. Δηλαδή και να το περάσουμε. Είναι έτοιμο, βλέπετε ότι δεν κλείνει. Και αποσύρουμε. Ανακατεύω για λίγο ακόμα για να το κρυώσω λιγάκι.
Και αδειάζω μέσα στο πυρέξι. Το ισιώνω με αυτόν τον τρόπο. Αφήνω πάνω στο τραπέζι όπως είναι να κρυώσει για να το βάλω μετά στο ψυγείο για 2-3 ώρες. Έχει κρυώσει, το δοκιμάζουμε και από κάτω και σκεπάζουμε με ό,τι θέλετε και με μεμβράνη μπορείτε και βάζω στο ψυγείο για 2-3 ώρες. Εγώ θα βάλω για 2 γιατί εμένα είναι λεπτό. Όσο πιο μεγαλύτερο πάχος θα έχετε, τόσο περισσότερη ώρα θα χρειαστείτε, αλλά συνήθως σε 3 ώρες είναι έτοιμο. Οπότε φεύγει για ψυγείο. Πέρασε η ώρα μας και πρέπει να βγάλουμε τώρα το... Λοιπόν, θέλω να δείξω ότι είναι εντελώς σταθερό, έτσι. Λοιπόν, και το βγάζω. Αποσύρω το τάπερ, βγάζω και τη μεμβράνη, βλέπετε πως είναι πολύ σταθερό και τώρα πρέπει να το κόψουμε σε κυβάκια. Λοιπόν, με το μάτι εγώ θα τα κάνω μικρά. Απίστευτο άρωμα. Αφού το έχω κόψει, μέσα σε άλλο τάπερ βάζω λίγο ενδοκάριδο, παίρνω τα κομμάτια και τα περνάω από πάνω. Θα κάνω μισά με ενδοκάριδο και μισά με ζάχαρη άχνη. Και τα μισά θα κάνω με ζάχαρη άχνη. Αν θα βάλετε μικρότερο σκεύος, θα σας βγουν πιο χοντρά τα κομμάτια, αλλά πιστεύω ότι αυτό είναι το ιδανικό. Λοιπόν, θέλω να σας δείξω και πώς είναι μέσα, βλέπετε. Βλέπετε ότι δεν έχουν ζελατίνη και δεν διαλύονται, είναι μια χαρά. Και θα πασπολίσουμε και από πάνω φρέσκια ζάχαρη.
Και θέλω να σας δείξω και πάμε να το δοκιμάσω, το μικρό κομματάκι. Τέλειο. Τέλειο. Το αριστούργηματικό αριστούργημα στο πιο αριστούργηματικό κανάλι και κόλλα πέντε αλμπίνα και μπράβο σου και για στα χέρια σου. Αν φτάσατε μέχρι εδώ και σας άρεσε η συνταγή, παρακαλώ περιμένω το like σας, το hype σας και πάμε να μιλήσουμε. Τι σας έχω φτιάξει. Τι σας έχω φτιάξει με 3 υλικά. Εντάξει, γράψτε μου αν κάποια από εσάς το έχει φτιάξει ξανά. Και αυτό που θέλω να σας πω, μην το κάνετε αμέσως, δηλαδή για να μην το ξεχάσω. Όχι ζάχαρη άχνη. Ή θα πάρετε αυτή τη ζάχαρη άχνη η οποία δεν λιώνει. Υπάρχει και τέτοια στη ζαχαροπλαστική. Όχι αυτή που είναι στο σούπερ μάρκετ. Λοιπόν, η οποία είναι ελιώνει πάνω και καλό είναι με ιντοκάριδο να το περάσετε γιατί το κρατάει πάνω του, κάθεται καλά. Λοιπόν, 3 υλικά, τα πιο απλά, τα οποία συνήθως το χειμώνα το έχουμε στο σπίτι μας, πάντα αγοράζουμε, ελπίζω και εύχομαι, να αγοράζουμε πορτοκάλια για χυμό πορτοκαλιού, ειδικά αν υπάρχουν μικρά παιδιά στο σπίτι. Εγώ προσωπικά και να φάω που λέει ο λόγος δεν είχα, αγόραζα για να τους φτιάξω χυμό πορτοκάλι το χειμώνα στα παιδιά. Λοιπόν, και τι cornflour έχουμε, ινδοκάριδο πολύ φθηνό στο σούπερ μάρκετ. Απλά να προσέχετε γιατί έχει ψιλοκομμένο, τριμμένο, να το πω έτσι, και υπάρχουν chips επίσης. Τα chips δεν κάνουν. Λοιπόν, αλλά είναι πάρα πολύ νόστιμα. Και χρόνος ελάχιστος, υλικά ελάχιστα, προσπάθεια μόνο αγάπη και κάθεται εκεί, δηλαδή το μόνο που χρειάζεται είναι τα 10 λεπτά, 1 τέταρτο για να το βράσετε στο κατσαρολάκι και μετά η αναμονή στο ψυγείο για 2 με 3 χρόνια. Πέτρα θα βγάλετε. 2 με 3 ώρες. Αυτό που ήθελα να σας πω, αν το θέλετε λιγάκι πιο χοντρό, θα το κρατήσετε στο ψυγείο για αρκετή ώρα πριν το κόψετε. Και πιστεύω ότι και για να το συντηρήσεις πάλι θα είναι στο ψυγείο. Λοιπόν, τώρα, γιατί αυτό? Γιατί δεν έχει καθόλου ζελατίνη. Δεν θα λιώσει εντελώς, αλλά καλό είναι να είναι στο ψυγείο. Οι γεύσεις πολύ να κάνετε οτιδήποτε χυμό έχετε. Δηλαδή, μπορείτε να το φτιάξετε πάρα πολύ ωραίο, βγαίνει με ρόδι. Πάρα πολύ με ρόδι. Πάρα πολύ με περγαμόντο βγαίνει επίσης τέλειο. Ακόμα και μανταρίνι μπορείτε να στύψετε, μπορείτε να το φτιάξετε με χυμό σταφύλι. Πάρα πολύ ωραία επίσης. Δηλαδή, τα φρούτα, οποιοδήποτε φρούτο που έχει χυμό μέσα του, δηλαδή που είναι πλούσιο σε χυμό. Δηλαδή, ακόμα και αν αγοράσετε, γιατί υπάρχουν σε μαγαζιά που είναι βιολογικά νομίζω, υπάρχουν φυσικό χυμό μήλο, μπορείτε να κάνετε. Τώρα, αν θέλετε να κάνετε λιγάκι, βλέπετε ότι είχα βάλει 500 ml πορτοκάλι, 100 γραμμάρια ζάχαρη. Τη ζάχαρη 100 γραμμάρια είναι ενδεικτικά, γιατί αν τα πορτοκάλια σας είναι πάρα πολύ γλυκά, μπορείτε να ελαττώσετε τη ζάχαρη, να το πάτε στα 80 γραμμάρια. Λοιπόν, και cornflour που έβαλα ήταν 60 γραμμάρια.
Αν θέλετε λιγάκι πιο σταθερά, αλλά εντάξει, δοκιμάστε το, να βάλετε αντί 60, να βάλετε 80 γραμμάρια το cornflour. Θα είναι πιο σταθερό. Αλλά είναι ζελεδάκια ουσιαστικά, βλέπετε πώς είναι ζελεδάκια. Τώρα θα φτιάξω ένα καφέ, θα το περιποιηθώ, εγώ περιποιηθώ όντως. Λοιπόν, και μπορείτε να το βάλετε λίγο παραπάνω cornflour και έτσι θα γίνουν λιγάκι πιο σταθερά. Τώρα, τι άλλο μπορείτε να κάνετε, πιο μυστικό, δηλαδή εδώ μυστικό δεν υπάρχει, είναι ξεκάθαρη η συνταγή. Εντάξει, παραδοσιακή, εγώ δεν έχω δει πώς ακριβώς φτιάχνονται τα λουκούμια, ας πούμε σύρου που είναι γνωστά και τέτοια, που τα λατρεύω τα λουκούμια και μικρά κιόλας, άστα μπουκίτσες. Προσοχή βέβαια και την ώρα που βράζετε να είστε από πάνω για να μην κολλήσει στον πάτο. Σε μέτρια φωτιά, σας το έχω πει και την ώρα που το φτιάχνω. Την ώρα που το έχετε ετοιμάσει, ετοιμάζετε δηλαδή ένα μικρό μικρό πυρεξάκι, τετράγωνο, ορθογώνιο, αλλά να είναι μικρό, όχι πάρα πολύ μεγάλο. Εγώ, έτσι όπως το βλέπω, μια χαρά είναι το πάχος του. Μπουκίτσες θα κάνουμε, όχι πελώρια τα τέτοια, λουκούμια. Και αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι αυτό που έκανα εγώ, έβαλα την μεμβράνη, έτσι, και την έβγαλα, βλέπετε ότι δεν με δυσκόλεψε καθόλου να την βγάλω από μέσα. Αν δεν θέλετε μεμβράνη, γιατί δεν θέλετε μεμβράνη, μπορείτε να βάλετε στον πάτο του σκεύους αντικολλητικό χαρτί και να το αδειάσετε το μείγμα πάνω εκεί. Ή να μην βάλετε τίποτα, απλά να περάσετε το πάτο έτσι γύρω-γύρω και τα τυχώματα με ένα πινέλο με κρύο νερό. Να μην στάζει, απλά να το βάλετε από πάνω μία στρώση και αυτό έτσι όταν θα κρυώσει θα γλιστρήσει από μέσα και δεν θα σας δυσκολέψει. Γενικά δεν δυσκολεύει αυτό το γλυκό. Επίσης αυτό που μπορείτε να κάνετε, δηλαδή πριν το βγάλετε, πάνω στην επιφάνεια που θα το κόψετε, καλό είναι να είναι ή γυάλινη, όχι ξύλινη, ή γυάλινη ή πλαστική αν έχετε. Εγώ έχω γυάλινη, δηλαδή αυτό που έχω εγώ είναι ο δίσκος για τα τυριά, που είναι φτιαγμένος από πορσελάνη, ας πούμε, έτσι. Λοιπόν, πάνω στην πορσελάνη, στην επιφάνεια αυτή, μπορείτε να βάλετε την καρύδα και να γλιστρήσει, να πέσει πάνω στην καρύδα, οπότε αμέσως καλύπτεται όλη την επιφάνεια από κάτω δηλαδή. Είναι ήδη με καρύδα και αυτό που σας έχει μείνει να κάνετε είναι να το κόψετε, να είναι ίσια και να παίρνετε ένα κομματάκι είτε με γάντια είτε με τα χέρια, λοιπόν, και θα τα περνάτε από καρύδα. Εγώ βλέπετε ότι στη καρύδα δεν είχα βάλει γάντια, αλλά επειδή είχα υποψιαστεί ότι η ζάχαρη μπορεί να κολλάει λίγο στα χέρια ή πάνω στο τέτοιο, στα λουκούμια, έβαλα γάντια και δεν δυσκολεύτηκα καθόλου. Λοιπόν, συντήρηση στο ψυγείο, είπαμε. Λοιπόν, αλλά δεν νομίζω να σας μείνει κάτι. Πάρα πολύ ωραίο συνοδευτικό για το καφέ. Τέλειο, το ξέρουμε, λουκουμάκι, καφεδάκι, ένα ελληνικούλι. Λοιπόν, αυτά, δεν έχω άλλο τίποτα, απλά αυτό που θέλω να σας πω να προσέχετε αν χρησιμοποιείτε τα ταξί, κυκλοφορούν πάρα πολύ πλαστά λεφτά, πάρα πολύ πλαστά. Λοιπόν, πάρα πολλά λεφτά πλαστά. Γιατί σας το λέω, γιατί την Κυριακή πήρα ταξί και πήγα από εδώ μέχρι Νέα Σμύρνη για πρόβα. Λοιπόν, και έδωσα 50, παρένθεση, από εδώ και στο εξής θα τους πληρώνω με κάρτα, γιατί είναι πολύ αλήτες. Αυτός που το έκανε είναι πολύ αλήτης. Λοιπόν, του δίνω 50 και έγραψε νομίζω 12,5 € και εγώ, η κυρία, του άφησα και πουρμποάρ
2,5 ευρώ. Λοιπόν, και μου δίνει ρέστα από 50, ένα 20, ένα 10 και 5 ευρώ. Εγώ το βάζω στο πορτοφόλιο, ανεβαίνω, κάνω τη δουλειά μου κτλ. Και γυρνώντας πλήρωσα από 20 νομίζω κάτι. Τέλος πάντων, σήμερα που ήταν να έρθει ο τεχνικός να μου αλλάξει το φίλτρο στη βρύση, λοιπόν, ήθελα να ετοιμάσω τα λεφτά, γιατί πρέπει να πληρώσεις, να ετοιμάσω λεφτά και ανοίγω το πορτοφόλι, κάνω ένα έτσι και τι βλέπω, το 10, λέω κάπως μου φάνηκε το 10. Το κάνω έτσι και είναι πλαστό. Είναι πλαστό, μπαίνω στο ίντερνετ, διαβάζω στο ChatGPT, λέω πώς μπορώ να το ξεχωρίσω, αλλά ήταν ξεκάθαρο. Λοιπόν, τέλος πάντων, λέει 1, 2, 3, αυτό θα κάνετε για να το τσεκάρετε. Δεν χρειαζόταν, με το πρώτο είχες καταλάβει ότι είναι ψεύτικο. Αλλά θέλω να πω ότι αυτός ο άνθρωπος δεν ήξερε, ήταν ένας νέος άνθρωπος. Νέος όταν λέμε πιο μικρός από μένα. Ναι, εγώ. Λοιπόν, πιστεύω ότι ήταν γύρω στα 50 χρονών, νομίζω, μπορεί και να μην ήταν 50, 40, τόσο, 40 φεύγα ήταν, πάνω από 45. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία πόσο ήταν ακριβώς, έχει σημασία όμως ότι ένας νέος άνθρωπος, δηλαδή βλέπεις μία γυναίκα, ήξερε αυτός αν έχω εγώ άλλα λεφτά ή δεν έχω άλλα λεφτά ή δεν το έχει καταλάβει, μα κάνει μπαμ, κάνει μπαμ. Και επίτηδες το είχε βάλει πάρα πολύ προσεκτικά, δηλαδή είχε βάλει ένα 20, ένα 10, 5 ευρώ, τα οποία και τα 5 ευρώ ήταν σκισμένα αλλά κολλημένα. Οκ, εντάξει, κάπως θα το... Το 10 ήταν ενδιάμεσα και μου έδωσε και, νομίζω 3 ευρώ ήταν τα κέρματα. Λοιπόν, και εγώ, εντάξει, να προσέχετε. Από εδώ στο εξής, δεν θα τους δίνω 50, θα πληρώνω ή με κάρτα ή ακριβώς αυτό που γράφει. Αν έχω. Αν δεν έχω, δεν το παίρνω και το ταξί, που λέει ο λόγος. Αλλά να προσέχετε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Γιατί ο κόσμος έχει αλλάξει, δηλαδή δεν έχει φιλότιμο. Δεν. Τέλος πάντων, θα μου πεις για 10, όχι παιδιά. Και αν θα ήταν τελευταίο 10, πώς θα γίνει. Δηλαδή, εγώ τι το έκλεψα το 10, το δούλεψα εγώ το 10, συγγνώμη. Το 10 εγώ πάω, παίρνω ρύζι, παίρνω αλεύρι, παίρνω λίγο τυρί και φτιάχνω και που λέει ο λόγος μπορούμε και 3-4 μέρες να τρώω. Ήξερε αυτό σε τι κατάσταση βρίσκομαι. Αλλά βγάζουν συμπεράσματα, πες ότι πήρε ταξί 50 και εντυμένη και αυτό και εκείνο, τέλος πάντων. Γιατί αυτός είναι ο κριτής μου, πώς να ντυθώ και τι να κάνω. Λοιπόν, γράψτε μου αν σας έχει συμβεί αυτό. Πολύ ενδιαφέρον να το διαβάσω. Λοιπόν, αλλά να προσέχετε. Αν φτάσετε μέχρι εδώ, αν σας άρεσε η συνταγή φυσικά, hype και like. Και μην ξεχνάτε, αν βλέπετε το βίντεο και φτάσετε μέχρι το τέλος και δεν έχετε κάνει εγγραφή, να κάνετε την εγγραφή. Βοηθάτε πάρα πολύ και βοηθάτε όταν μοιράζεστε το βίντεο, το δίνετε και στους φίλους σας να το δουν και γενικά το μοιράζεστε στα social. Λοιπόν, ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα Κοτέτσι, τη Λίζα. Πού είναι η Λίζα, μπράβο, έλα, ανέβα. Την Λίζα, να βλέπεις, δεν γαυγίζει. Λοιπόν, και σας ευχόμαστε να είστε καλά, υγεία και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Σας φιλώ, γεια σας.